περάσετε στο σπίτι μου. Και πλέον έμαθες από πού βγαίνουν τα μωρά. Αντίο, παιδική ηλικία. Εμείς δηλαδή δεν έχει... Δεν είμαι ζαχαρούλα. Εκεί που όλα είναι καλά και διασκεδάζω, βρίσκεσαι απέναντι μου εσύ και σε κοιτάζω. Τα πάντα αλλάζουν στο λεπτό με ένα σου βλέμμα. Έρχομαι δίπλα σου κι εγώ να μπω στο θέμα. Με έχεις τρελάνει, μου έχεις πάρει απόψε το μυαλό. Συγγνώμη γιατρέ, πώς το είπατε αυτό που έχω, υδροχώο ή τοξότη? Καρκίνο, κυρία μου, καρκίνο. Γιατρέ μου, έχω πονόλαιμο. Σταθείτε στο παράθυρο και κατεβάστε το πανελόνι σας. Μα τι σχέση έχει αυτό, γιατρέ? Καμία, απλώς δεν χωνεύω τους γείτονες. Γιατρέ, γιατί βρωμάει το στόμα μου? Μήπως έχεις κανένα σάπιο δόντι? Όχι, μόνο μια γέφυρα έχω. Αυτό είναι, κάποιος έχει χέσει κάτω από τη γέφυρα. Αχ ρε Χιώτη, τι μου κάνεις? Μπάκα. 泣き顔も痛みに歪む顔も最高にそそるな。Δεν μπορώ άλλο. Μαζί σου εγώ έχω κόλλημα καιρό κι απόψε που είσαι εδώ σου το λέω δεν γυρίζω σπίτι. Αιωνία του η μνήμη. Αιωνία και λίγο λέτε πάτε.